σου. Σύντε μου έμεν. Πρόσεχε. Πρόσεχε. 7 λεπτά θέλω. 17 είμαστε. Κανένα τάπο. Τα πάτσε όλα ρε. Άρα κυνηγάμε. Να μου τον δεις. Εδώ. Είμαι κάτω. Αργά. Έχω πατατάκια, δεν ξέρω τι λένε. Σούσι τρώω. Δεν πάτσε φλάς πριν. Δικό σου τρώω. Έλα ρε Άννα. Άμα ήμουν εδώ. Έλα ρε Άννα. Φύγε μόνη σου. Κάνε το πες εσύ, οπότε... Για να γλιτώσει το τέτοιο το κάνεις αυτό. What rank is this? I am silver. I am silver. Μπορείς να μιλήσεις με παιδική φωνή. Hello? What rank is this? I'm 9 years old. This is my father's account. This is my father's account. Yes, I can't see anything because I'm streaming and I will get banned, but you understand things. Someone dodge, motherfuckers! Sorry, that was my dad. Όχ. Παναγία μου. Ωρε τερά σκάρνερ, τι είναι αυτό ρε! Σου ήρθε... Μπρο, είναι τεράστιο! Τι λες μαλάκα περίεργε! Σαν να βρω κύριε φίλε να του πάρω, του πάτησω δυο Παναγίες γαμώ μου μάνα στους γαμώ. Λες και με σε οικοδομή γαμώ το Χριστό τους. Κλείστε τα τρυπάλια γαμώ την μπάλα σας! Πουτάνας γη! Πάλι είναι ρε μαλάκα. Όποιος το κλείπαρε αυτό να πεθάνει. Όποιος το έχει κλείπαρει αυτό. Ωραία, πάμε. Τι? Πού είμαι? Πού είμαι? Guys, πού είμαι? Συγγνώμη, με πέταξε ο Drake στο διάολο. Γίνει μαλακιά. Δεν το πιστεύω! Α! Η μπάλα μου! Πιστεύω ότι κάποιος πέθανε ερχόμενος από αυτή την κατεύθυνση και κατέληξε εκεί. Οπότε το πιο πιθανό είναι να έχει άτομο εδώ. Στον ελεύθερο σου χρόνο της αρέσει Να κοιμάμαι. Να κοιμάμαι, να με κάνω τίποτα με τη ζωή μου και να αυτοκτονώ. Όχι, εντάξει. Why are we still here? Just to suffer. Τα λέμε. Αυτό είναι το βίντεο, μάγκες! Φωνάζε, μαλάκα! Αγάπη σου! Τώρα έβαλα νεκρά.
Τι κάνω ρε μαλάκα, γιατί κοιτάω πίσω. Ρε είμαι ηλίθιος. Ρε τι μου με... Αριστερά είναι, αριστερά. Είμαι 40 moment. Όχι, όχι! Μια εναλλακτική όταν τα βρίσκουμε δύσκολα, chat. Δεν σας το έχω δείξει ακόμα. Είναι εναλλακτική μας. Ασπίδα! Τι έγινε? Είναι καναλάν εδώ. Αυτό το μέρος και αν δεν μ' αρέσει. Γιατί είναι έτσι εδώ? Γιατί να μου φοβάσει λίγο παραπάνω. Εντάξει, όλα καλά. Ρε καρκίνο ρε! Spike down A. Ναι, γερνάω. Found them. Γιατί φωνάζει ο άλλος ρε. Steps. Hey. This one didn't take any from me. Μπράβο. Cypher dead. Μαλάκα, τι ήταν γκαντρό ρε. Αυτός έχει κλείσει το... Αλότι. Last player standing. Ρε, μου έσκασε μήνυμα πολιτικής προστασίας και μου κόπηκε το αίμα ρε. Where are you from? Spain. Okay. Si te mueves, eres gay. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Έχω σπάσει το μάτι. Ρε τι μαλάκα, τι βλαμμένη είναι, δεν παίζουν το κύμα. Με βρίζεις ρε. Η Μέρη έχει ένα avatar που το λένε μπύρα. Ναι. Εσύ έχεις avatar. Έχω. Τάσο, μην τολμήσεις και πεις καμιά ποιητική παπαριά τύπου έχω avatar ψυχής, αγγέλους και ιστορίες, θα γαμίσουμε. Κανόνις κακομοίρη μου. Μην τολμήσεις και πεις καμιά μαλακία. Είναι το avatar της αγάπης. Το βλέπα να ερχόταν με 200 χιλιόμετρα. Ρε, το jump αυτό μπορώ να το κάνω. Παιδιά, θα πεθάνω αν κάνω το jump από εδώ. Πιστεύετε? Δεν μπορείς, trust. Μπρο, μήπως πας λίγο γρήγορα. Καλά πας, ψάρα μου. Όχι. Μπρο, να σου... Πώς το έκανες αυτό! Μόνο αν έχεις μοιοπία το κάνεις αυτό, μπρο. Μόνο αν έχεις μοιοπία. Ευθεία, με shift πάω, να ξέρεις. Περίμενε! Είσαι μαλάκα! Ευθεία με shift πάμε και πέφτεις ρε φίλε. Τι σου φταίω, εγώ είχαμε ένα βέλο. Πρώτος έπεσες! Εγώ έπεσα πρώτος. Έπεσα επειδή είχες μείνει πίσω και πίσω και δεν έφτασα. Είσαι βόδι ρε μαλάκα. Κλιπ τώρα. Δεν μπορείς να σταματήσεις ρε φίλε. Είσαι βλάκας ρε μαλάκα. Δεν μπορείς να σταματήσεις ρε φίλε. Ρε μαλάκα, πώς γίνεται να έπεσες? Εσύ έπεσες πρώτος. Εγώ έπεσα. Ναι, σκαρφάγωνε ο χαρακτήρας μου. Γατζώθηκε από την πέτρα ρε φίλε. Πώς γατζώθηκες? Κλιπ, κάντε κλιπ τώρα. Δεν με έχει δει. Έχει πέσει prone. Έρχεται. Άμα βγει αυτό είναι highlight.
Όχι ρε μαλάκα. Πώς γίνεται ρε μαλάκα την ώρα που τζαμπάρω να τρώω νόκαπ από τον Μπάρον? Πού είναι? Δεν θέλω να κάνω ούτε. Μαλάκα σαν μποτάκι. Μπορώ να το παίξω. Γιατί δεν έχω team ρε μπρο. Γιατί σου έχω κάνει ρε μαλάκα. Μπρο, το γάμισα να ξέρεις. Πού είναι? Ουφ. What? Μαλάκα, τι γίνεται ρε φίλε? Έχω καρκίνο λάθος και στο πάνω. Έχω καρκίνο τέρμα στον εγκέφαλο, να πεθάνω, να βγάλω έμπολα. Προσπαθώ η μάνα σου Τζι να σου πεθάνουν όλα, να πάθει, να τη βρεις την ψοφιά πουτά, να τη βρεις ενεκριγαμμένα in game. One plateau in C, guys. How if I disconnect? I'm disconnected. Ρε, μα την Παναγία ρε, μα την Παναγία, είμαι στα όρια μου ρε, είμαι στα όρια μου. Θαύμα. Γιατί εκεί πάει με το τάουρα? Γιατί πήρες άγκρο, δεν ξέρω. Έτσι. Φύγε ρε μαλάκα. Πάμε. Θα τουράω καθιστός! Κατουράω καθιστός! Θεούλη. Ωχω, Μάκη. Μάκη! Χαμώ τη μάνα σου! Την πουτάνα την καριόλα ρε μαλάκα! Whoa! First try! Let's go! Good shot. Κάμω τη μα... Ρε, πού είναι τα γκρέις? Φεύγω chat. Θα βρούμε άλλη σπηλιά. Λιγότερο intimidating ρε φίλε. Έλα, αυτή είναι πολύ επικίνδυνη ρε μαλάκες. Εγώ αν πέσω και κάτω, δεν πρόκειται να ξανανεύω εδώ πάνω. Ρε μαλάκα, πίστευα τον είχα γιατί πριν πέθανε με 2 hit ρε φίλε. Βγες κρόμπα, βγες. Ρε, εγώ πέθανα, ξέρεις γιατί πέθανα πριν. Κάτι με βαράει ρε. Όχι ρε, μη βγαίνεις ρε, μπες ρε. Με βαράνε ρε. Η πρώτη νύχτα γενικά είναι Πως break to death, εγώ πέθανα ρε, αυτό που πέθανα. What? Τι? Ο κάκτος ηλίθιε. Α? Άμα πηδά μόνο στον κάκτο πεθαίνω ρε. Πέθανες από τον κάκτο. Ναι. Flash predict. The lady. Μαλάκα, τι φοβάσαι, ποιος είμαι ο The lady. Μαλάκα. Ωραία. Γιατί έχω... Α, να πετάξω και το κυράς που έχω. Το πετάω ρε φίλε.
Καρκίνο, κοίτα το. Κάρμα πούστη για τα διαμάντια. Τι είναι από τη μάνα σου! Τι είναι εκεί! Τι πουτάνα! Where am I, regulator! Γάμω τα μούτρα σου μαλάκα! Μοσνάνο κεφαλή! Που θα με πεις κάρμα! Διαφήμιση για πατσατζίδικο! Θα μου πεις εμένα! Κάρμα για τα διαμάντια! Καρκίνο, δεν μπορούμε να παίξουμε το game των άνθρωποι! Να σου πουθώνει μόνο αυτή, αγαπημένε! Να σου πουθώνει μόνο η πουτάνα, ρε φίλε, κολογιούσλες! Τώρα να πουθώνει σου, Ιαρέλ! Καλό, καλό, πολύ καλό. Πολύ καλό το στον αέρα. Να σου πεθάνει, ρε! Είναι ο κράκας εδώ κάτω να σπάω, να τελειώνουμε! Σε ένα γάμο το σπιτάκι σου να πιάσει το γάμο σου, ρε πουτανάζε! Ένα reset, brother. Ρε bro, γιατί δεν πατάς ένα... Φιλαράκια μου, τώρα πέρα από την πλάκα, σας ευχαριστώ όλους. Το 24 ήταν φοβερό. Τα καταφέραμε όπως και να έχει. Να είστε καλά, όλοι γεροί, δυνατοί. Το 25 τα ξέρετε. Τώρα θα είναι καλύτερο, θα είναι χειρότερο, θα δούμε. Αλλά τουλάχιστον ένα είναι σημαντικό. Θα είμαστε μαζί. Job done. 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 Job done.